Όλα τα ζωντανά πλάσματα που βλέπεις μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι σου, τα έχω γαμίσει. Τώρα πως βγήκες εσύ, ήμουν μεθυσμένος και δεν ήξερα τι έκανα. Κατάλαβες? Δηλαδή εγώ μπαμπά πότε θα μάθω να γαμάω? Για αρχή θα μάθεις να γαμάς μόνο γαζέλες. Δεν μου αρέσουν οι γαζέλες. Τότε ξεκίνα να γαμάς το θείο σου. Είναι καλό σε αυτό. Έχει ωραίο κόλλο. Κοίτα συμπαγέ μου, αυτά τα χοροπηδιχτά πλασματάκια που βλέπεις είναι οι γκαζέλες. Γαμασίμπα και θα σου αγοράσω και το σύμπα. Τι είναι αυτό μπαμπά? Είναι μια ιαπωνική πολυεθνική μηχανική και ηλεκτρονική εταιρεία ομίλου που εδρεύει στο Τόκιο. Τα προϊόντα και τις υπηρεσίες περιλαμβάνουν τεχνολογία πληροφοριών και επικοινωνιών, εξοπλισμό και συστήματα, ηλεκτρονικά εξαρτήματα και υλικά, συστήματα παραγωγής ενέργειας, μηχανικές και κοινωνικής υποδομής, οικιακές συσκευές, ιστορικό εξοπλισμό, bla bla bla. Σιγά μου, και το σύμπα χρεοκόπησε.